Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Σήμερα κάνουμε μια φανταστική, βαθιά βουτιά στον τρόπο που εκφράζουμε το πάθος μας για το ποδόσφαιρο. Και θα το κάνουμε αυτό συγκρίνοντας τα γερμανικά με τα ελληνικά. Ξέρετε, η κατανόηση της δομής μιας γλώσσας γίνεται πάντα 1000 φορές πιο συναρπαστική όταν την εφαρμόζουμε σε κάτι τόσο αγαπητό όσο ο αθλητισμός, σωστά? Πάμε λοιπόν! Το βασικό μας ερώτημα σήμερα, wie spricht man über Fußball? Δηλαδή, πώς ακριβώς μιλάει κανείς για το ποδόσφαιρο? Όταν θέλουμε να δείξουμε τον ενθουσιασμό μας για το άθλημα, ποιες είναι αυτές οι μικρές ακριβείς δομές που κρύβονται από πίσω? Ελάτε να το δούμε παρέα. Θα αποδομήσουμε αυτές τις προτάσεις κυριολεκτικά λέξη προς λέξη για να δούμε πώς ακριβώς δουλεύει ο μηχανισμός. Εδώ βλέπουμε το έγγραφο που θα αποτελέσει τον οδηγό μας για τη σημερινή ανάλυση. Στόχος μας, να πιάσουμε αυτές τις συγκεκριμένες φράσεις και να τις κάνουμε φύλλο και φτερό. Θα δούμε πώς μεταφράζονται οι έννοιες από το ένα γλωσσικό σύστημα στο άλλο, χωρίς να χάνεται ούτε γραμμάριο από την ουσία. Πρώτο μέρος λοιπόν, Aussagen über Fußball, ή στα ελληνικά, οι βασικές μας δηλώσεις για το ποδόσφαιρο. Ξεκινάμε με την πιο κλασική, την πιο απλή δήλωση. Ich mag Fußball. Εδώ, η λέξη κλειδί είναι αναμφίβολα το mag. Υποδηλώνει μια γενική συμπάθεια. Είναι σαν να λέμε «Ναι, το συμπαθώ το άθλημα. Μ' αρέσει», χωρίς απαραίτητα να σημαίνει ότι κατεβαίνουμε κιόλας στο γήπεδο για να παίξουμε. Απλά και ξεκάθαρα. Περνώντας τώρα στην αντίστοιχη ελληνική δομή, η απόδοση είναι εντελώς άμεση και τη γνωρίζουμε όλοι μας. Μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Όπως ακριβώς βλέπουμε στην παρένθεση, σημαίνει γενικά μου αρέσει κάτι. Έχουμε δηλαδή μια τέλεια, απόλυτη αντιστοιχία ανάμεσα στις δύο γλώσσες για να εκφράσουμε μια γενική προτίμηση. Τώρα, αυτό που είναι πραγματικά ενδιαφέρον σε αυτή τη διαφάνεια είναι η μετάβαση. Πώς πάμε από την απλή προτίμηση στην ουσιαστική δράση. Για να δείξουμε ότι απολαμβάνουμε να παίζουμε στα γερμανικά, δεν χρησιμοποιούμε απλά το αρέσω. Παίρνουμε το ρήμα της δράσης, το spiele, δηλαδή το παίζω, και το κολλάμε δίπλα το μαγικό επίρρημα gern. Αυτό το gern είναι που προσθέτει όλη τη γεύση της απόλαυσης. Στα ελληνικά, ωστόσο, η απόδοση αυτής της δράσης θέλει λίγο διαφορετική προσέγγιση. Λέμε πολύ απλά «μου αρέσει να παίζω ποδόσφαιρο». Αντί να ψάχνουμε για κάποιο επίρρημα, χρησιμοποιούμε την υποτακτική. «Να παίζω». Είναι μια εντελώς διαφορετική διαδρομή, αλλά φτάνουμε ακριβώς στο ίδιο αποτέλεσμα, δεν νομίζετε? Προχωράμε στην τρίτη βασική μας δήλωση, η οποία αφήνει το χορτάρι του γηπέδου και μας πάει κατευθείαν στην άνεση της κερκίδας ή του καναπέ μας. Ich sehe gern Fußball. Εδώ, το ρήμα της παρακολούθησης συνδυάζεται ξανά με εκείνο το gern που λέγαμε πριν. Είναι σαν να λες «εγώ προτιμώ να είμαι θεατής και το απολαμβάνω στο έπακρο». Και μαντέψτε, στα ελληνικά κρατάμε ακριβώς την ίδια σταθερή δομή. Μου αρέσει να βλέπω ποδόσφαιρο. Το «μου αρέσει» μένει βράχος στην αρχή της πρότασης και το μόνο που αλλάζουμε είναι το ρήμα της δράσης που ακολουθεί. Πολύ βολικό, σωστά? Ερωτήσεις λοιπόν. Ή αλλιώς, πώς το καλό αλλάζει η σύνταξη όταν θέλουμε να ρωτήσουμε κάτι? Πάμε να δούμε πώς ανακατεύεται η τράπουλα. Κοιτάξτε λίγο αυτό το πινακάκι με τις ερωτοαπαντήσεις. Αυτό που έχει τεράστια σημασία εδώ είναι η αλλαγή στο ρυθμό. Ερώτηση. Magst du Fußball? Απάντηση. Nein, ich mag Fußball nicht. Μετά. Spielst du gern Fußball? Και η απάντηση. Ja, ich spiele gern Fußball. Βλέπετε πως το ρήμα πετάγεται δυναμικά στην αρχή της πρότασης για να φτιάξει την ερώτηση? Είναι σαν να παίρνει τη θέση του αρχηγού στο γήπεδο, μπαίνει μπροστά για να δώσει το ρυθμό. Και μιας και είδαμε αυτά τα nine, νομίζω είναι η τέλεια ευκαιρία να μιλήσουμε για την περιβόητη τέχνη της άρνησης. Η άρνηση στα γερμανικά είναι κυριολεκτικά επιστήμη. Έχει τους δικούς της πολύ αυστηρούς κανόνες, ειδικά στο πού ακριβώς θα βάλεις τη λεξούλα που κάνει τη ζημιά, τη λέξη της άρνησης. Αυτό το σημείο ειλικρινά δείχνει πόσο ευέλικτη αλλά και απόλυτη είναι η λέξη nicht. Δείτε, στο Nein, ich mag Fußball nicht, το nicht πάει τέρμα πίσω. Μπαίνει στο τέλος και ρίχνει άκυρο σε όλη την ιδέα. Όμως, στο Nein, ich sehe nicht gern Fußball τρυπώνει στρατηγικά ακριβώς πριν από το gern. Αυτή η μικρούλα μετακίνηση αλλάζει όλο το νόημα. Δεν λες ότι δεν βλέπεις ποτέ ποδόσφαιρο γενικά, αλλά ότι απλά δεν το κάνεις με ευχαρίστηση. Δεν είναι καταπληκτικό πως μια λέξη αλλάζει τα πάντα?
Και κάπως έτσι, με αφορμή κάτι τόσο απλό και διασκεδαστικό όσο το ποδόσφαιρο, είδαμε πως μικρές συντακτικές αλλαγές μπορούν να μεταμορφώσουν εντελώς τον τρόπο που σκεφτόμαστε και μιλάμε. Οπότε, σας αφήνω με αυτή τη σκέψη. Ποια άλλα καθημερινά γλωσσικά μοτίβα κρύβουν τους δικούς τους μυστικούς κανόνες και απλώς περιμένουν να τα αποκρυπτογραφήσουμε? Μέχρι την επόμενη φορά!